σπάνια βίδρα χάθηκε μαζί με τα μικρά πουλιά. Από την πανολεθρία της λίμνης, τα ψηλά καλάμια λυγίσανε κάτω από το βάρος του ήλιου. Βαριά σιωπή ακούστηκε από τους χωρικούς, που είχαν σαν έθιμο να καίνε τη λίμνη κάθε καλοκαίρι και να μπορούν να κάνουν χωράφια, σβήνοντας έναν ακόμα πόρο ζωής στον πλανήτη. Βρίσκουνε την αφορμή θανάτου. Και εσύ διαβάτη, γιατί άραγε να θλίβεσαι για το κακό που δεν μπορείς να εμποδίσεις? Από ψηλά μπορείς να δεις μέρα τη μέρα τα δάση να λιγοστεύουν, τα ποτάμια να ξεραίνονται, τα άγρια ζώα να εξαφανίζονται, τη γη να γίνεται πιο φτωχή. Αυτά εκεί πέρα που βλέπετε είναι αντιλιοστάσια. Τα έχει κάνει η ΑΓΕΤ και παίρνει νερό από εκεί. Υδρεύει το εργοστάσιο που βγάζει τσιμέντα. Τα ανεβάζει πάνω στο βουνό αυτό, από εκεί κατηγορεί και τα βάζει στο εργοστάσιο στο Αλιβέρι. Λοιπόν, το καλοκαίρι δεν μένει σταγόνα στη λίμνη. Δεν μένει δάκρυ τελείως. Έπρεπε να βρέχει και το καλοκαίρι και θα είναι ζήτημα αν θα έμενε πάλι. Αφού τραβάει και συνέχεια και δεν βρέχει, δεν μένει σταγόνα. Και τα υπόγεια νερά σχεδόν όλα τα πέρα της περιοχής. Δεν μένει τίποτα. Το θεριό που πίνει το νερό της λίμνης. Τα εργαλεία του στήθηκαν 200 μέτρα πιο πέρα από τη μυθική καταβόθρα του Χερεφάνη. 2.500 χρόνια μετά, στην εποχή μας που δεν συγχωρούνται πια τα λάθη, το θεριό ξύπνησε, ο θρύλος ζωντάνεψε. Ο υγροβιότοπος καταστρέφεται.
μάντρες των εργοστασίων, στη χώρα του ήλιου, στη χώρα των ανθρώπων, κανείς δεν αποφάσισε και όλα ήταν παραδομένα. Και ακούγονταν οι λέξεις από το παρόν και από το μέλλον. Άνεση, απληστία, χημικά όπλα, χρήματα, υψηλή τεχνολογία, πτώση του πνευματικού επίπεδου, πυρηνικά απόβλητα, τρύπα στο όζον. Κανείς δεν αποφάσισε και όλα παραδόθηκαν πίσω από τις μάντρες των εργοστασίων. Κάθισε και κοίταξε το χώρο της νίκης του. Εκεί που οι φωνές και τα πουλιά χαθήκαν. Εκεί που οι χελώνες άφησαν τα έρημα καβούκια τους για θύμηση.
μεγάλο θεριό που κοιμόταν κάτω από το βούρκο και τα καλάμια. Δεν πειράζει τους ανθρώπους, ούτε το ζωντανό, αλλά γούρφαγε χρόνια πολλά το νερό που πολλές φορές κινδύνευσε να στερέψει τη λίμνη. Αλλά όταν ερχόταν ο χειμώνας, ξανά η λίμνη γέμιζε νερό. Να θυμάσαι πως είδες μια θύμηση του μέλλοντος, μια ανάμνηση του χτες.